Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα μιλήσουμε για τη ζωή. Και πιο συγκεκριμένα θα δούμε το λεξιλόγιο που σχετίζεται με τη ζωή και επίσης θα κάνουμε έναν διάλογο που θα μας βοηθήσει να μιλήσουμε με κάποιον για το θέμα αυτό. Ξεκινάμε λοιπόν! Ας δούμε λοιπόν το λεξιλόγιο και θα αρχίσουμε με τις γενικές έννοιες. Έχουμε τις εξής λέξεις. Η ύπαρξη, η καθημερινότητα, οι εμπειρίες, η μοίρα, το πεπρωμένο, οι στόχοι, τα όνειρα, η ελπίδα, η εξέλιξη και οι προκλήσεις. Μετά περνάμε στα θετικά στοιχεία της ζωής. Η ευτυχία, η αγάπη, η χαρά, η επιτυχία, η αρμονία, η ελευθερία, η δημιουργία, η ειρήνη, η φιλία και η συμπόνια. Και τώρα ας δούμε τα αρνητικά στοιχεία της ζωής. Οι δυσκολίες, η αποτυχία, η απογοήτευση, η μοναξιά, η λύπη, ο φόβος, το άγχος, η απώλεια, η αδικία και η προδοσία. Επίσης, ας δούμε τις φιλοσοφικές και μεταφορικές έννοιες όσον αφορά τη ζωή. Ο κύκλος της ζωής, το μονοπάτι, το ταξίδι, η εσωτερική αναζήτηση, η ισορροπία, η αυτογνωσία, η υπερατότητα, η αθανασία, η αλλαγή και η μεταμόρφωση. Και τώρα ας δούμε τον διάλογο σχετικά με το θέμα η ζωή. Ξέρεις Μαρία, κάποιες φορές αναρωτιέμαι ποιο είναι το πραγματικό νόημα της ζωής. Γιατί βρισκόμαστε εδώ. Είναι ένα ερώτημα που βασανίζει τους ανθρώπους από την αρχαιότητα. Νομίζω ότι το νόημα της ζωής είναι διαφορετικό για τον καθένα. Για σένα τι σημαίνει? Δεν είμαι σίγουρη. Από τη μια θέλω να πετύχω τους στόχους μου, να έχω επιτυχία, να αποκτήσω εμπειρίες. Από την άλλη σκέφτομαι ότι όλα είναι εφήμερα. Τι νόημα έχει επιτυχία αν όλα χαθούν? Η ζωή είναι ένα ταξίδι, όχι ένας προορισμός. Ίσως η ευτυχία να βρίσκεται στις στιγμές, στις σχέσεις που δημιουργούμε, στην αγάπη που δίνουμε και λαμβάνουμε. Συμφωνώ, αλλά η ζωή είναι γεμάτη προκλήσεις. Μερικές φορές νιώθω ότι η μοίρα μας παίζει περίεργα παιχνίδια. Η μοίρα μας δίνει καταστάσεις, αλλά εμείς αποφασίζουμε πώς θα τις αντιμετωπίσουμε. Δεν έχει σημασία πόσες φορές πέφτουμε, αλλά πόσες φορές σηκωνόμαστε. Έχεις δίκιο, αλλά τι γίνεται με την απώλεια και τον πόνο? Δεν είναι άδικο που όλα κάποτε τελειώνουν? Ναι, είναι δύσκολο, αλλά ίσως γι' αυτό η ζωή είναι πολύτιμη, επειδή είναι περαστική. Αν ζούσαμε για πάντα,
θα εκτιμούσαμε τις στιγμές μας το ίδιο? Ίσως όχι. Άρα λες ότι το νόημα της ζωής είναι να ζούμε το παρόν και να το εκτιμάμε όσο μπορούμε. Ακριβώς, να αγαπάμε, να μαθαίνουμε, να εξελισσόμαστε και κυρίως να βρίσκουμε τη δική μας ισορροπία μέσα στο χάος. Ξέρεις κάτι, Μαρία? Αυτή η συζήτηση με έκανε να δω τα πράγματα διαφορετικά. Ίσως το μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι να ζούμε την κάθε μέρα σαν να είναι μοναδική. Αυτό ακριβώς, και να μην ξεχνάμε να χαμογελάμε. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης, θέλω να μου πείτε στα σχόλια τι σκέφτεστε όταν ακούτε τη λέξη ζωή. Επίσης, μπορείτε να γίνετε μέλη του καναλιού μου για περισσότερα προνόμια. Να έχετε μία υπέροχη μέρα. Γεια σας!